φορές έχω μιλήσει για την τον Ισλαμοφασισμό και την Ισλαμική, όχι μόνο τρομοκρατία, αλλά αδιαλαξία και φανατισμό. Απλώς για να μην παρεξηγηθώ, θέλω να ξέρετε ότι σε όλες τις θρησκείες ισχύει το ίδιο και αυτό δεν βγάζει εκτός τους Εβραίους και μάλιστα τους φανατικούς Εβραίους. Ξέρετε, στο Ισραήλ υπάρχουν οι υπερορθόδοξοι, είναι αυτοί οι οποίοι είναι ντυμένοι με μαύρα και έχουν τις φαβορίτες τους μεγάλες εδώ πέρα και γι' αυτό και τους φανάζουν μαυροντυμένους. Και υπάρχουν και πάλι Ορθόδοξοι, αυτοί οι μαυροντυμένοι ζουν ως επιτοπλίστων μέσα στο Ισραήλ και υπάρχουν βέβαια και οι Ορθόδοξοι, οι οποίοι δεν είναι έτσι μαυροντυμένοι, οι οποίοι ζουν κατά 95% στη Δυτική Όχθη και είναι αυτοί που κατά καιρούς έχουμε κάνει βίντεο για αυτούς που κάνουν τα έσχη εναντίον των Παλαιστινίων που ντρέπεσαι να πεις ότι είσαι Εβραίος. Βέβαια, όπως και οι Ισλαμιστές, όπως και οι χριστιανοί παλαιότερο στις σταυροφορίες και ξέρω εγώ, έτσι και οι Εβραίοι σήμερα, όπως όλες οι θρησκείες βασικά, στο όνομα του δίθεν Θεού κάνουν τα μεγαλύτερα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Έτσι λοιπόν έχουμε σήμερα καινούρια φάμπρικα. Πριν από λίγο καιρό είχαμε το ταμπελάκι, δηλαδή το price tag που λέγαμε ότι οι Ορθόδοξοι στην Δυτική Όχθη καίγανε παλαιστινιακά δέντρα, ξεριζώναν ή καίγανε τα χωράφια τους όταν δεν τους άρεσε κάτι που κάνει η Παλαιστίνη. Τώρα έχουμε καινούρια φάμπρικα με τους μαυροντυμένους αυτούς ανθρώπους, οι οποίοι είναι ως επιτοπλίστων από τη Βόρεια και την Ανατολική Ευρώπη, που ήρθαν οι μπαμπάδες και οι παππούδες τους, οι οποίοι δεν πάνε στο στρατό. Και βέβαια δεν φτάνει που δεν πάνε στο στρατό, δεν φτάνει που δεν έχουν και δεν πληρώνουν τίποτα, αλλά το κράτος τους δεν δουλεύουν, οπότε δεν πληρώνουν και φόρους, αλλά το κράτος τους ταΐζει κιόλας για να μπορεί να τους κρατήσει όρθιους. Αυτοί λοιπόν κάποια στιγμή το κράτος αναγκαιώθηκε και είπε μισό λεπτό, πρέπει να βρούμε έναν τρόπο και αυτοί ή να πηγαίνουν στο στρατό ή να κάνουν κοινωνική υπηρεσία 3 χρόνια όπως είναι ο στρατός για τους άντρες. Και φυσικά ξενέστησαν και είπαν όχι εμείς ποτέ και τι άρχισαν να κάνουν τώρα, στην αντίστασή τους υποτίθεται και στο όνομα του Θεού ότι αυτοί είναι ταγμένοι από το Θεό να διαβάζουν και να σπουδάζουν τη βίβλο και το Ταλμούδ, αρχίζουν και πλακώνουν στο ξύλο όσους Ορθόδοξους, μαυροντυμένους δηλαδή, που ζουν στο Ισραήλ πηγαίνουν στο στρατό. Υπήρχαν τέτοιοι και πριν, πηγαίνουν εθελοντικά, αλλά ήταν ελάχιστοι. Από τη στιγμή που βγήκε ο νόμος και άρχισαν να πηγαίνουν οι πρώτοι, αναγκαστικά, όταν παίρνουν άδεια για να πάνε να δουν τους γονείς τους στο σπίτι, τα αδέλφια τους, τους φίλους τους, και έχουν και ο καθένας από 15 παιδιά, οπότε λογικό φαντάζομαι θα δει και τα αδέλφια του. Μόλις μπουν στις περιοχές που είναι τα σπίτια τους, οι συνοικίες τους που είναι φανατικοί, τους πλακώνουν στο ξύλο. Έχει φτάσει σε σημείο, τέτοιο σημείο αυτό το πράγμα, που ο στρατός πια σκέπτεται να επιτρέψει σε αυτούς και μόνο σε αυτούς ειδικά τους στρατιώτες να πηγαίνουν όταν βγαίνουν από τη μάχη με πολιτικά για να τους πλακώνουν στο ξύλο οι άλλοι. Θα μου πείτε, μα γιατί τους πλακώνουν? Διότι αυτοί είναι ταγμένοι, έπρεπε να μην είναι στρατό, αλλά είναι ταγμένοι να διαβάζουν και να σπουδάζουν τη βίβλο μια ζωή, διότι έτσι τους είπε ο Θεός. Ρε παιδιά, μέσα στη βίβλο υπάρχει ολόκληρη παράγραφο που λέει, που έχει το κόνσεπτ, την ιδέα της αυτοάμυνας, που λέει ότι όποιος έρθει να σκοτώσει, σήκω και σκότωσέ τον. Δηλαδή δεν είναι κάτι άγνωστο ο στρατός μέσα στη βίβλο και στην εβραϊκή θρησκεία. Τουναντίον, σου λέει να πασαβευτείς. Τα λέω αυτό γιατί δεν θέλω να νομίζει κάποιος ότι είμαι μόνο κάποιες θρησκείες. Εγώ σας το έχω ξαναπεί, είμαι άθεος. Και απλώς το φέρνω σαν παράδειγμα της αθλιότητας που μπορεί να υπάρχει όταν η θρησκεία φτάνει σε τέτοια, αν θέλετε, επίπεδα φανατισμού. Αυτά! Γεια χαρά!